Γλυκοί και τραγανοί υδρόγειοι φίλοι μου, καλώς ορίσατε. Ελάτε από εδώ να μας συντροφεύσετε σε σκέψεις αλλά και στις σκέψεις στην παλαιότερη κουζίνα του κόσμου, του ελληνικού οίκος, το κέντρο της γης, με όλα αυτά τα σπουδαία πράγματα που κρατούν το φως του ανθρώπινου πολιτισμού, τη μνήμη ενάντια στο σκοτάδι, τη γραφίδα και το μικρόφωνο ο Γρηγόριος Ζεϊμπέκης. Κοντά του έχει τους νέους και καλύτερους Φραγκίσκο και Στράτο Ζεϊμπέκη. Καλώς ήρθες. Έλα γρήγορα στην κουζίνα. Είμαι χωμένος σε μια σπηλιά, ενώ βλέπω μια ταινία που αναφέρεται στις σπηλιές. Δεν είναι συγκεκριμένα για μια, αλλά μιλά για διάφορες σε όλο τον ελλαδικό χώρο. Η Ελλάδα, ξέρεις, έχει και εδώ τα πρωτεία. Είναι η χώρα με τις πολλές σπηλιές, ονομασμένες. Κάθε μια αγκαλιασμένη με την ιστορία της. Κάθε μια με τον καλό ή κακό δράκο της. Και όποια δεν έχει ακριβώς ένα δράκο, έχει τη χάρη του. Ναι, δράκοι, γίγαντες, τιτάνες, σπηλιές είναι οι άνθρωποι ντόπιοι, εδώ γεννημένοι. Από την κοιλιά αυτής της μάνας γης, στον τόπο που γέννησε προγόνους και προπρογόνους μας πριν εκατομμύρια χρόνια. Όχι να σε γάρω. Εμείς δεν ζητάμε καμιά άλλη πατρότητα ή ταυτότητα. Το διευκρινίζω βασικά για μένα, καθώς προσπαθώ να μάθω ελληνικά ξανά μοναχός μου. Μέθοδος άνευ διδασκάλου. Απορείς και θα απορείς. Κάτι γνωστό και επιβεβαιωμένο από τα μάτια μου δεν αμφισβητείται. Και όλο οι αποδείξεις έρχονται από κάπου. Κάποιος θα σκοντάξει στην αλήθεια. Σε ένα έβριμα, μια νεκροκεφαλή, ένα οστό. Όλο και κάποιος θα βρει τα κοιμήλια μας. Κάτι γραμμένο με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Σε βράχο, σε ξύλο, σε αγγείο. Έναν χάρτη. 20 βήματα ανατολικά μέχρι το μεγάλο δέντρο και ύστερα 20 μπρος στην δύση. Εκεί είναι η σπηλιά. Η αλήθεια. Ξέρεις, σκέφτομαι τη βλακεία κάποιων αγνώστων να νομίζουν ότι μπορούν να εξαφανίσουν όλο το νερό του πλανήτη. Θάλασσες, ωκεανούς, κάτι που και ο Θεός δεν μπορεί να τα καταφέρει. Η ελληνική ιστορία, το ελληνικό πνεύμα που είναι σαν νερό που ρέει σε όλη τη γη, δεν μπορεί να χαθεί ποτέ. Είναι πηγή ζωής και αστήρευτη. Δες την ταινία, την λογοκριμένη και κρυμμένη πολλά χρόνια, για αυτό που συνέβη το 1960 στο σπήλαιο των Πετραλώνων, στη Μακεδονία και στη Χαλκιδική. Βρέθηκε η είσοδος της σπηλιάς και το κρανίο ενός αρχανθρώπου, όπως το λένε. Και μάθαμε ότι η Χαλκιδική ήταν τόπος για διακοπές τουλάχιστον πριν 700.000 χρόνια. Έρευνες του επικεφαλής ανθρωπολόγου Άρη Πουλιανού και ομάδας ειδικών εδώ και 60 χρόνια ανακαλύπτουν τρόπους που ζούσε τότε ο άνθρωπος, ίχνη φωτιάς, οργανωμένες κοινωνίες, τα ζώα της εποχής, αλλά και κακούς δράκους που εγκαταστάθηκαν μετά στη σπηλιά και κάναν το βίο αβίωτο του ανθρωπολόγου. Προσπάθησαν να εξαφανίσουν το νερό της γνώσης, να μην μάθουμε. Όμως σκληρό καρύδι δεν το βάλε κάτω. Αγωνίστηκε με νύχια και με δόντια μια ζωή. Αν διαβάσεις την ιστορία του θα σιγουρευτείς για αυτά που σου λέω. Τούτος ο αρχάνθρωπος δεν ήταν Ινδός ούτε Μόγγολος. Μογγόλος ήθελα να πω. Που βρήκε τάχα μετά την Ευρώπη, ήταν η λευκή ελληνική φυλή, ο προπάπους μας. Γράφει ο Νίκος Πουλιανός γιος του στο βιβλίο «Δυσδιάκριτες στοιχές της μάχης του Μαραθώνα». Για κάποιον ήρωα που θα ρω ότι του μοιάζει. Τον Κυνέγυρα, τον τρομερό Έλληνα ήρωα που θυσίασε τη ζωή του μετά τη μάχη του Μαραθώνα. Ήδη νικητής. Για να εμποδίσει, λέει, Πέρσες να φύγουνε με τα πλοία. Και άκου τι έκανε. Άρπαξε με το χέρι του, αντίθετα τραβώντας ένα πετσικό πλοίο, μέχρι που του το κόψαν. Ο πεισμωμένος όμως Κυνέγυρας το έπιασε τότε με το αριστερό χέρι. Αλλά του το έκοψαν και αυτό. Και μήτε τώρα τ' άφησε. Και με μια στάπαξε με τα δόντια.
έως ότου έγινε αθάνατο. Έγραφε σε πολλά σπήλαια φιλίας υπέρ της πατρίδος Εσαΐ, σπηλιές που με χιλιάδες σταλακτίτες και σταλαγμίτες, παραδείγματα αρετών που έχουν τέτοιο όγκο αδύνατο να εξαιρεθούν. Ο σχεδόν αιωνόβιος πια δόκτωρ Άρης Ουλιανός και ο γιος του συνέχεια λέει ότι το ανθρώπινο είδος ξεκίνησε από αυτές τις σπηλιές, νερό, θάλασσα, και απλώθηκε παντού. Θάλασσα ξεβράζει συνεχώς στοιχεία και αποδείξεις για πράγματα σπουδαία, σχεδόν μυστήρια που συμβαίνουν στις σπηλιές από ανέκαθεν, ακόμα και τώρα. Μες στις θαλασσινές σπηλιές υπάρχει μια δίψα, υπάρχει μια αγάπη, υπάρχει μια έκταση. Όλα σκληρά σαν τα κοχύλια. Μπορείς να τα κρατήσεις μέσα στην παλάμη σου. Μέσα στις θαλασσινές σπηλιές μέρες ολόκληρες σε κοίταζα στα μάτια και δεν σε γνώριζα, μήτε με γνώριζες. Το λελίνων νερά, ποίηματα του Γιώργου Σεφέρη. Η άλλη σπηλιά, βγαλμένη από την θάλασσα της Λίμνου, μάρτυρας τρομερών πράξεων δράκων που λες και γίνανε μόλις χθες. Το νερό της θάλασσας έχει γλώσσα και περιγράφει ιστορίες, όχι μόνο εκεί, αλλά ολούθε φτάνει, μέχρι τις παραλίες που ολόγερα γλύφει. Μέρη αποκαλεί χώρους τελέσεως μυστηρίων, επικίνδυνες δαγκάνες καβουριών, καβύρια μυστήρια, στη Σαμοθράκη, Ήμβρο, Θάσο, στις ακτές της Μακεδονίας, στην Θράκη, στην Ιωνία, εκεί που λατρεύονταν οι νύφες, αδελφές των καβύρων, θυγατέρες του Ήφαιστου. Λοιπόν, ο δράκος που κατοικούσε στη σπηλιά αυτή την ονόμαζε σπηλιά του Φιλοκτήτη. Και έχει ενδιαφέρον γιατί
Άκουσα, ο Μακαρίτης ο Φιλοκτήτης, βασιλιάς των Θεσσαλών, συμμετείχε με το νούμερο 7 στον εμφύλιο της Τρίας. Επιθετικός, με τις κίτρινες φανέλες. Οι άνεμοι τελικά ούροι και τα 7 του βαπόρια καλοφτιαγμένα με όλες τις ανέσεις. Αλλά συνέβη το εξής. Ενώ προσπαθούσε, λέει, να φτιάξει την βασιλική κορώνα 19, τάλαντα αγορασμένη στο Chinatown της κάτω ραχούλας στη Λάρισα, τσουμπήθηκε ο Καψερός και του είπαν «Είσαι άρρωστος». Ήταν και το κίτρινο της φανέλας που το χλώμιαζε, τι τον θες. Του πέσε κάτω και δεν μπορούσε να το σηκώσει με τίποτη στο ηθικό. Ναι, καλέ. Ξέρεις τι είναι να είσαι ολημερής σε ένα βαπόρ κλεισμένος? Όλου να σου λένε δεν είσαι καλά, δεν είσαι καλά, δεν είσαι καλά, είσαι άρρωστος. Στο τέλος το πιστεύεις και κάμεις σαν παλαβός ό,τι θέλουν οι άλλοι. Τέλος πάντων, κινέζικη κορώνα των 19 που λες Φομπιζού, γνωστή πλέον σε όλους σαν κόβικ σημείο, αποξενωμένος από τους άλλους, μην και είχε πανούκλα ο Καψερός. Μια επιτροπή ειδικών που μαζεύτηκε από εδώ και από εκεί, συνεδρίασε στο λιμάνι της Λίμνου και ανακοίνωσε στο δελτίο των 8 ότι ο βασιλιάς Κόβικ 7 μπαίνει στον περιορισμό. Αυτός και όχι όλο το στράτευμα. Αδιανόητο. Όλοι οι υγιείς να είναι περιορισμένοι και ο βλαμμένος πραγματικά ελεύθερος. Δηλαδή, είναι ηλίθιο να καθυστερήσουν τα άλλα 1185 πλοία και οι υπόλοιποι 28 βασιλιάδες στο ταξίδι τους προς την Τρία εξαιτίας μιας κορώνας, ας ήτανε βασιλική και ο Φιλοκτήτης φύλακας των όπλων του Ηρακλή. Πώς να το πούνε όμως? Μαλάκα να μην τρομάξει. Βρήκαν ένα κόλπο. Κάναμε λάθος, συγγνώμη. Δεν ήταν ακριβώς η κορώνα σου των 19 τάλιρα που σου τσούμπησε παρά το τρομερό φίδι του Καραγκιόζη. Τώρα για να σωθείς από το θάνατο πρέπει να πεθάνεις. Καλέστηκε επιβίβαση όλων στα πλοία από τα μεγάφωνα. Αλλά ακούστηκε «Πού πας ρε Καραφιλοκτήτη?» Καρά σημαίνει μαύρος στα μογγολικά, που θα ερχόταν μετά από 2.500 χρόνια στα μέρη μας. Αλλά τα φύτευαν από τότες να είναι προετοιμασμένοι. Ύπουλα όπως και το καραντίνα και το καραμπίνα και πολλά άλλα. Εσύ θα καραμείνεις στην καραντίνα. Τι, ποια κατίνα? Είμαι παντρεμένος και μονογαμικός, απάντησε με φωνή τρανή ο άμυρος. Και σε ποια καντίνα? Εδώ η σφυλιά είναι έρημη. Έλα, μόνο για λίγο καιρό, απομόνωση. Έτσι τον ψεμάτισαν για 1 χρόνο και μετά για 2 χρόνια και τελικά τον άφησαν 10 χρόνια. Ίσα με αυτό που θέλαν να πετύχουν. Τι ξύλο, μη μας ακούσει και κανείς και το βάλουμε σε κακές ιδέες στο νου του. 10 χρόνια μέχρι να φωνάξει κάποιος στην Τρία «Ρε εσείς, χρειαζόμαστε τα όπλα του Ηρακλή που τα είχε ο απομονωμένος Φιλοκτήτης». Παρακάτω δεν ξέρω την ιστορία. Αλλά έμαθα ότι τον πήρανε όλοι. Αλήθεια λέω. Καθώς κολύμπησα εκεί στη σπηλιά, κατάλαβα το παιχνίδι τους, ότι κάτι περίεργο συμβαίνει. Οι σπηλιές είναι οι αματικές και αυτό συμβαίνει για διάφορους λόγους, όπως τα αέρινα ρεύματα που δημιουργούνται, η σταθερή θερμοκρασία, η μη ύπαρξη σκόνης και μικροοργανισμών, το όζον, οι αναθυμιάσεις από τα έγκατα της γης, ασβέστιο, μαγνήσιο, υδρόθιο, η υγρασία και τα μαγνητικά πεδία, και επίσης το περιορισμένο οξυγόνο. Άρα σπηλαιοθεραπεία είναι η εναλλακτική αντιμετώπιση ασθενειών μέσα στο περιβάλλον των σπηλαίων. Φυσικά για σπηλιές που δεν έχουν δράκους, γιατί στις άλλες δεν επιτρέπεται είσοδος νομίζω. Όλα ξεκινούν με τους ανθρώπους από τις σπηλιές και εκεί μάλλον θα τελειώσουν πάλι, όπου τρομαγμένοι οι άνθρωποι από τους δράκους θα ξαναζήσουμε μέσα στα σκοτεινά σπήλαια. Λένε πολλά ακόμα, πως οι Ινδοευρωπαίοι ας πούμε τρώνε χώμα από μια συγκεκριμένη σπηλιά για να γιάνει το στομάχι τους. Σαν τις σκότες δηλαδή
που ρίχνουν και κανένα χαλικάκι μέσα τους. Όλα καλά ρε παλικάρι, αλλά όχι και γόμα, κανένα κοψίδι να σε χαρώ, καμιά κόντρα μπριζόλα, κανένα μυρό θαμμένο στη χόβολη, καμιά σούβλα, παϊδάκια, τηγάνια, πιχτή, παντσέτα κοιλιά, σουβλάκια, σηκονταριά, τον θώρακα καπνιστό, καμιά τσιγαρίδα λαρδί, φιλέτο από λίγο ομό μέχρι καλοψημένο. Οι άνθρωποι των σπηλαίων αναγκαστικά τρώγανε μόνο κρέας κατά το πλήστον, επειδή δεν μπορούσαν να καλλιεργήσουν και τίποτα. Φυσικά, καμιά διαφορά με το σήμερα, Σήμερα στις τσιμεντένιες σπηλιές πια μοιραία γίναμε κι εμείς σαρκοφάγοι μέχρι και κανίβαλοι. Αυτοί κυνηγούσαν ζώα για να επιβιώσουν, ενώ σήμερα κυνηγούν ζώα τον άνθρωπο. Το πρώτο δείγμα πολιτισμού είναι το τι και το πώς τρως, η λεγόμενη γαστρονομία. Και για να έχεις κάτι τέτοιο, λέει ο παππούς, πρέπει να προσέχεις, να διαλέγεις το φαγητό σου. Εδώ η διαφορά ενός που ζει για να τρώει και ενός που τρώει για να ζει, κατά τον παππού Σωκράτη. Η λογική και η θέληση να συμμετέχεις, να είσαι χρήσιμος στην κοινωνία, η θέση λογικών και ηθικών κανόνων συμπεριφοράς αναμεταξύ μας. Το εμείς δημιουργεί προϋποθέσεις για να λέγεσαι πολιτική ύπαρξη, εξού και ο πολιτισμός. Άρα δεν είσαι ο ίδιος σαν πετάς ένα κομμάτι σάρκας επάνω στη φωτιά από το να δημιουργείς ένα σουβλάκι. Διαφορά που καταρχάς δεν φαίνεται σπουδαία. Από την άλλη όμως καταλαβαίνεις ότι είσαι καλύτερος από τον άλλο. Δεν είναι τυχαία και εύκολο πράγμα να κρατάς τίτλο παγκοσμίου πρωταθλητή στη γαστρονομία. Εάν δεν ξέρεις τι είσαι, ντύνεσαι καρνάβαλος κάθε στιγμή. Και αυτό δικαιολογεί την αιτία της άγνοιας της αυθεντικής ελληνικής κουζίνας. Και βλέπεις όλα αυτά τα πληρωμένα με κάθε τρόπο μαρκαρισμένα σαρκοβόρα ζώα να κυνηγάνε μην και επικρατήσει το περίτεχνο σουβλάκι, αλλά τα αποκαΐδια της καμένης σάρκας των κρεματορίων. Συγγνώμη, αλλά δεν σταματώ. Οι κουζίνες Γάλλων, Γερμανών, Άγγλων, Τούρκων, Αράβων, μορικές φυλές που σήμερα προβάλλουν σαν κάτι είναι ξαφνικά εχθές φτιαγμένες από τις λαιλασίες μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης πριν μόλις 400 χρόνια. Εάν με καταλαβαίνεις, έτσι όπως σήμερα, αφού όλοι οι βάρβαροι συνενωμένοι κατέστρεψαν τη χώρα μας, έτσι να μην αφήνουν κανένα στοιχείο του εγκλήματος. Μάζεψαν ό,τι καλύτερο της γνώσης των Ελλήνων και την ονόμασαν αναγέννηση του τίποτα, ενώ έπρεπε να το ονομάσουν φώτιση. Και έτσι η κουζίνα τους άνοιξε τα μπούτια της και κατάλαβε τι θα πει σουβλάκι. Ψάξε και θα καταλάβεις την ουσία. Τι έχει για φαγητό σήμερα, μάνα? Θα σου πει ο γαήρευτος πατέρας σου που είναι πάνω από ένα ποτήρι μπύρα για να ξεχάσει τι έκανε. Ουάου, μα εγώ πεινάω, θέλω να φάω. Να, πάρε ένα κομμάτι ψόφιας αρκούδας, καμένο και σκάσε. Ουάου, είπε στα ελληνικά. Δεν μ' αρέσει αυτό, θέλω κουνέλι στιβάτο. Και πού να το βρω αυτό το πώς το λες? Παρήγγειλέτο. Να, πάρε λεφτά και πάνε και φάει ό,τι θες έξω. Εγώ έχω δουλειά, έχω κομμωτήριο. Σίγα, δεν είναι και τίποτα δύσκολο. Ένα κομμάτι κρέας επάνω στη φωτιά. Όλοι οι άνθρωποι το κάνανε αυτό. Γιατί μένει σαν πρότυπο το ελληνικό σουβλάκι? Τι διαφορετικό έχει? Δεν ξέρω ακριβώς. Αλλά κάποια μυστικά έχει. Το να είναι τόσο φημισμένο σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, θα σου πω ορισμένες σκέψεις μου και μαζί συσκέψεις για τα σουβλάκια. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Και όλα έχουν κάποιο λόγο βαθύτερο για να γίνουν. Και αν το ξέρεις, τότε έχεις την τέλεια συνταγή. Την πιο υπέροχη δική σου συνταγή για να φτιάξεις το άριστο και την αρετή κρασάτες. Πρώτον, εξ όλων σκέφτομαι εκ του αποτελέσματος ότι το σουβλάκι ήταν η λύση ώστε να αξιοποιηθούν τα τελευταία μικρά κομμάτια κρέας από το σφάγιο. Η οικονομία είναι πάλι πολιτισμός. Το παρόν ονομαζόμενο σουβλάκι
η οβελίσκος, η οβελίας, η οβολός το βοήθημα, από εκεί και ο οβελίξ έπειτα. Τα σύνεργα που κάνουν τον μάστορα. Ξέρεις τι είναι ο κρατευτής που βρέθηκε στη Σαντορίνη χιλιάδες χρόνια πριν? Ήταν ένα ειδικό σκεύος για να ψήνουν τα σουβλάκια. Και μην νομίζεις ένα απλό σκεύος, αλλά φτιαγμένο με σκέψη. Πώς θα στέκεται το σουβλάκι, εγκοπές υποδοχής, τρύπες που περνούσε ο αέρας και έδινε πνοή στα κάρβουνα, περίτεχνα φτιαγμένο και διακοσμημένο. Σκέψου αν έχεις ένα τέτοιο εργαλείο στα χέρια σου. Πριν αιώνες, σε πιο πολιτιστικό επίπεδο ήταν η ζωή σου και η κουζίνα σου. Για μένα βάλε ένα πλακούντα και πίτα παρακαλώ με 1000 ετών σουβλάκι. Έφταζε. Έμαθα σε όλα τα χρόνια που φοιτούσα στις σπηλιές όχι απλώς συνταγές, αλλά την ουσία του μαγειρεύω. Να σου το εξηγήσω. Το σουβλάκι δεν μαγειρεύει, δεν το μαγειρεύει η νοικοκυρά για να ταΐσει την οικογένεια στο σπίτι. Μανά, τι φάγει το έχει σήμερα? Σουβλάκια, θα τρελαθώ. Διότι κάθε κρέας έχει τη συγκεκριμένη περίοδο και το λόγο που προσφέρεται. Είναι μια τον χρόνο, 2 και 3 ευκαιρίες συνδεδεμένες με χαρά, πανηγύρια, Χριστούγεννα και τοπικές γιορτές. Ήταν έθιμο των χριστιανών ότι στα σκοτεινά χρόνια τα Μογγόλια δεν φορολογούσαν τα χοιρινά που συχαίνονταν και έτσι άφοβα υπήρχε στο τραπέζι το πολύτιμο κρέας. Το θυσίαζαν πρώτα προς τιμήν της θεάς Δήμητρας για να έχουν καλή σοδιά. Μετά την αναγκαία παρατεταμένη περίοδο νηστείας το κρέας ήταν σαν θεόσταλτο και όλα ήταν βολικά για γιορτές. Γουρουνοχαρά ή γουρουνοχαρά. 2-3 γουρούνια από αυτά που εξέτρεφε κάθε οικογένεια θα προσφερότανε άμεσα στο τραπέζι. Αυτό γινότανε πάντα από 2-3 άντρες με εμπειρία. Το μαχαίρι πριν μπει στα σωδικά του ζώου το σταύρωνε 3 φορές και κλαίγοντας το ευχαριστούσε για τη θυσία του και ευχόνταν στους νοικοκύριδες να είναι καλοφάγωτο. Το κρέας δεν ανήκε σε κάποιους συγκεκριμένα, αλλά σε όλους που λίγο ή πολύ όλοι βοηθούσανε στην ανάθρεψή του. Γι' αυτό και το περισσότερο κρέας μοιραζότανε ο ένας με τον άλλον αλληλέγγυα. Δεν θα πάει τίποτα χαμένο από το σφάγιο μετά τη θυσία του στο Θεό. Έτσι, χειμωνιάτικο σουβλάκι είναι μόνο χοιρινό, διότι είναι παχύζωο και το λίπος βοηθάει το κρέας να μαλακώσει. Συμπέρασμα πρώτον, το σουβλάκι είναι μόνο χοιρινό και δίχως λίπος δεν είναι σουβλάκι. Γίνεται από περισσεύματα του τεμαχισμού του ζώου, άρα συμπέρασμα δεύτερον, δεν υπάρχει συγκεκριμένο κομμάτι του ζώου για να φτιάξει σουβλάκι. Συμπέρασμα τρίτο, για να φτιάξει σουβλάκι πρέπει να είσαι αρχιτέκτονας. Πρέπει να το δομήσεις σωστά. Ποιο κομμάτι χρειάζεται και γιατί το άλλο. Να τα συμπεθεριάσεις που λένε. Παραδείγματος χάρη, το μπούτι θα είναι κοντά σε κομμάτι λιπαρό. Πρώτο κομμάτι είναι το πιο λιπαρό. Στο κέντρο είναι τα ψαχνά. Το τελευταίο κομμάτι είναι συμπαγές για να μην φεύγει. Και άλλα πολλά. Ύστερα τα κομμάτια δεν είναι κολλημένα το ένα με το άλλο όπως αυτά που κάνουν με τη μηχανή, αλλά ξεχωρίζουν. Να έχουν χώρο να ψηθούν. Οι χούφτες του μάστορα μετά το σούβλισμα πιέζουν τα κομμάτια και τα τακτοποιούν στο ξυλάκι ή στο βρεγμένο καλαμάκι. Εάν δεν είστε ήδη σφαγής και δεν έχετε ακούσει τις κραυγές απελπισίας από το γουρούνι που σφάξατε, τότε πέστε στο χασάπι με τη μουστάγα. Πως θέλετε το κρέας να είναι σιτεμένο, δηλαδή να έχει οριμάσει. Το χοιρινό κάνει και μια εβδομάδα που στέκεται στο χασάπι. Το αυθεντικό σουβλάκι είναι αρσενική δουλειά του άντρα που το φτιάχνουν μόνοι του στο σπίτι με το δικό τους τρόπο ο καθένας. Το σουβλάκι κάνει τον άντρα. Η φωτιά, τα κάρβουνα
και η ψισταριά προετοιμάζονται από νωρίς στας υπαίθρους. Καθώς στις πόλεις είναι κομματάκι δύσκολο να ψήσει κανείς σουβλάκι στα ξύλινα κάρβουνα. Συμπέρασμα πέμπτο. Το σουβλάκι πρέπει να ψηθεί γρήγορα, μιας και έξω, ακαριέα, να καψαλιστεί, ενώ τη σκάρα είναι κοντά στη φωτιά, δυνατή φωτιά, για να κρατήσει τους χυμούς τους και να μην χυθούν στα κάρβουνα. Το ψήσιμο ολοκληρώνεται από την κάθε πλευρά μέχρι να γυρίσετε στην επόμενη. Αλλά προσοχή, η τέταρτη πλευρά μένει περίπου άψητη. Αφήνει μια πόρτα να νιώθεις κρέας και όχι παντού κάρβουνο. Συμπέρασμα έκτο. Σουβλάκι ψημένο σε τηγάνια, ειδικά ημί, σε πλάκα, σε ψισταριά, υγραερίο ή ό,τι πουλάνε οι επιτίδοι. Έτσι, πραγματικό σουβλάκι δεν επιδέχεται καμιά άλλη προσθήκη ή επεξεργασία πριν και μετά το ψήσιμο. Τα μπαχαρικά είναι μόνο αλάτι, πιπέρι και ρίγανη βουνίσια. Ρίγανη μαζεμένη από εσάς και όχι από τα σούπερ φαρμάκια, από την καλοκαιρινή εκδρομή παρέα στο βουνό. Και αυτά μόλις είναι έτοιμο τρώγεται αμέσως, με φέτες, λευκό ψωμί και τίποτα άλλο. Κάθε παραποίησή του θεωρείται βλαστήμια και διώκεται ποινικά. Τέλος. Τώρα καταλαβαίνεις γιατί το σουβλάκι είναι βγαλμένο από τις ελληνικές φυλές. Ακόμα υπάρχουν λαοί που δεν έχουν στο λεξιλόγιο τους τη λέξη σπήλαιο, μήτε τη λέξη σουβλάκι. Εκκλησίες, μοναστήρια, ξενοδοχεία, σπίτια, εστιατόρια, θεραπευτήρια πολλών βασάνων. Γι' αυτό και ο Ρεμπέτης ο Μπάτης χρειαζόταν μια σπηλιά για θεραπεία δήθεν των βασάνων. Και τι βρήκε στη Δραπετσόνα στην Αθήνα? Την έβαλε και ένα δράκο να τη φυλάει. Και πού τους έκανες, πού τους έβρισκες? Αυτόνα και τα κολλητάρια του, τον Στράτο του Μπουγιουμτζή, τραγουδισταρά, και τον αδικοχαμένο τον Ανέστη του Δελιά, τον Ανεστάκη και άλλοι πολλοί, με πραγματικά ή και με παρατσούκλια, που γίνονταν όλοι ζούλα ξαπλωμένοι στην αμμουδιά της σπηλιάς. Στην αμμουδιά της σπηλιάς θάλασσας, που γλώσσα είχε αλλά μιλιά δεν είχε. Παραλιακή η σπηλιά. Την κοζάριζε μοναχά η θάλασσα ή με βάρκα. Έλα ρε μπάτι, εμπάτι, και την πενιά άρπαχτη. 1885 τον Μπάτι, η Τσόρο, τον γράψαν στα δημοτικά κατάστηκα Αρένων. Ο πολισμάνος της περιοχής των ζεστών ιαματικών λουτρών στα μέθανα Αττικής, και αμέσως μετά τον έγραψαν σε άλλα βιβλία του Πειραιά, και ύστερα πάλι τον έγραψαν στα στρατολογικά, εδώ και εκεί, σε όλα τα μέτωπα ασταμάτητα, όπου στα 40 του χρόνια πια μεσήλικα σχεδόν άοπλος πολεμιστής αφέθηκε άγραφος στη μοίρα του να πολεμήσει την ζωή και να βρει τη λύση. Μα μαθημένος τόσα χρόνια να τον γράφουνε, του μείνε συνήθεια. Ήτανε τούτες που τον γράφανε συχνά στα Σπέριξ φυλακάς. Ήτανε, λέει, τα δύσκολα χρόνια που οι σπηλιές ήταν γεμάτες εκατομμύρια Έλληνες ηττημένους. Φυλακές, σπηλιές με δράκους και ντουμάνια οι ψήρες. Ανακάλυψε τη μουσική δωματίου, το πώς παίζανε την κλασική. Εκεί στο 13 το κελί, εκεί έκανε σπουδές. Και το διδακτορικό του επάνω στο μπαγλαμά, που έγινε το νέο όπλο του. Μπαγλαμά τον γράψανε για τελευταία φορά και το εννοούσανε στους τεκέδες, τα ταβερνάκια του Πειραιά, που ήταν οι σπηλιές, τα καταφύγια και τα μοναστήρια, που τα λέγανε αμάν στη μοίρα και αμήν στην κάπνα από τα μαρούλια. Όμως το παλικάρι έκανε και τον γυρολόγο, τον παλιατζή και τον πραγματευτή, ξέρεις. Κουβαρίστρες, βελονάκια, ψιλολόγια ένα σωρό. Έτσι μετά έφνης απολυθείς από τα στου Κορυδαλού γειτονιά περίεργη,
Κυρίως όμως τώρα βολεμένος με τον τίτλο να φαίνεται σένιος, κουστούμαρισμένος, παπιόν και ταρέστα, καπέλο, παπουτσικό μητερό και ψιλοτάκουνο, το μπαστούνάκι του, παλιό μαγκάς, έγινε δάσκαλος, αμέ, με το δικό του χοροδιδασκαλείο που έγραφε απ' έξω το Κάρμεν, από την όπερα φαντάζομαι, ή από την Γκόμενα. Όμιλος επιχειρήσεων μεγάλωσε, γιατί καπάκι γενιάστηκε και το καφενείο του Μεσχέ Ζορς Μπατέ, όπου σύχναζαν όλοι οι μάγκες της εποχής. Και μην το υποτιμάς αυτό που λέω, καθότι και διότι αν δεν ήταν ο Μπάτης και η Σπηλιά, πολλοί από τους θρύλους του ρεμπέτικου και όχι του ζεϊμπέκικου, να μην μπερδευόμαστε, θα μένανε στην αζήτητη των Σπηλαίων. 1934, μαζί με τον Βάρκο Βαβαγκάρη, τον Ανέστη Δελιά και τον Στράτο Μπουγιουμζή, δηλαδή δύο μπουζούκια, μπαγλαμά και μπουζούκι, σχημάτισαν το πρώτο ρεμπέτικο συγκρότημα, Four Famous of Piraeus, τετράς εξακουστή του Πειραιώς. 30 χρόνια πριν τους Beatles εμφανίστηκε Ανάσταση και κάνανε επανάσταση, όπως την ονόμασε ο ίδιος. Ήταν ένας από τους θεμελιωτές του κλασικού ρεμπέτικου τραγουδιού. Μα ποτέ δεν χόρεψε ζεϊμπέκικο, γιατί έβαζε τα κλάματα. Την επιμέλεια της εκπομπής την είχε ο Ευστράτιος Ζεϊμπέκης. Τη μουσική σύνθεση, όπως και το σύσιμο της εικόνας, ο Φραγκίσκος Ζεϊμπέκης. Τα κείμενα και η εκφώνηση του Γρηγόριου Ζεϊμπέκη. Για να μείνει μια οικουμενική εκπομπή, συνεχίστε να συμμετέχετε με οποιοδήποτε τρόπο. Να χαίρεστε μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε.